Γεια σας viewers, λοιπόν, άλλο ένα βίντεο Παναθηναϊκός ΠΑΟΚ. Πάμε. Άλλο ένα μάτς. Δεύτερο για τη δεύτερη αγωνιστική. Και πάμε. Οχ. Φοβάμαι τώρα. Όχι, εντάξει. Έλα, το έχω το μάτς. Επίσης, ένας μου είχε γράψει, δεν θυμάμαι το όνομά του, σε ένα comment, σε ποιο βίντεο τώρα. Νομίζω στο ΠΑΟΚ για τα play-offs το πρώτο. Όχι, στο Πανιώνιος Παναθηναϊκός μου το είχε πει, λέει να παίρνω πιο συχνά τον Παναθηναϊκό. Τώρα εγώ, άμα βλέπει αυτό το βίντεο, έχω να του πω κάτι. Φίλε, άμα είσαι καινούριος στο κανάλι, να ξέρεις ότι όταν θα παίζει ο ΠΑΟΚ με μία ομάδα, εγώ θα παίρνω τον ΠΑΟΚ. Αυτό να ξέρεις βασικά. Ας πούμε την επόμενη αγωνιστική μπορεί να πάρει τον Παναθηναϊκό. Αλλά για την ώρα παίρνω πάρε! Παίρνω το σουτ και το χάνω. Δεν έπρεπε να πατήσω L2. Κοιτάξτε εδώ. Κοιτάξτε εδώ. Ανάπτυξη. Να το. Να το. Έπρεπε να το πατήσω. Πάτησα L2 ρε για κάποιο λόγο. Τέλος πάντων. Το βάλουμε μετά αυτό. Έτσι, το χρωστά τον γκολ μου. Να το. Έτσι. Πάνω. Πάνω ρε μπίσες βάρ. Μπράβο ρε Κρέσπο. Όχι. Πάρ' την. Σουτ. Γκολ. Ω, τι έβγαλε. Πλάκα μας κάνεις τώρα. Ο Κάνιας, ενευρίασε. Μάτος δεν έχει κόρνερ, οπότε ό,τι βγει τώρα. Νάτος ο Πρίγιοβιτς, Νάτος! Νάτος εκεί, για να κάνω το 0-1 και δεν ακούει. Χαϊντέ. Εδώ σεντράρα, παρόλο που δεν ξέρει εκτελικό όνομά τους καλά. Κεφαλιά, Πρίγιοβιτς, θερμονία, εντάξει, αυτά είναι. Ωπα ρε τρελέ, χαλάρος. Όχι ρε. Χρειάζεται να αγχωνόμαστε. Δικό μου είναι το μάτς. Άμα περνούσε, πήγαινε γκολ. Άντε άλλη μία τώρα. Μάτος δεν ξέρεις, αλλά κάνω άλλο ένα τώρα. Πω ρε φίλε. Τόσο κοντά για να δω, γιατί δεν το είδα καλά. Εντάξει, ήταν αρκετά μακριά. Την πήρα. Πάρ' την ρε Πρίγιοβιτς, έλα. Μπροστά σου, ναι, έλα. Ωραίο, αλλά σε κάποιον πρέπει να τη δώσεις, όχι στον αντίπαλο. Έλα, δεν κάνουμε καν ευκαιρίες τώρα, το μάτι είναι δικό μας. Όχι ρε, τι κάνω. Έλα μωρέ, πάρτινα. Ωχ, ευτυχώς είχα πατήσει μόνο τους παίκτες τάκλινγκ γι' αυτό. Τι έγινε. Πω. Τρελάθηκε. Αχ ρε, πιο λίγο έπρεπε. Όσο πιο λίγο μπορούσα να τον πάτησα, αλλά την έστειλα εκεί. Άσε, σε κανένα θα πάει. Τον είδα. Ρε Ενρίκε, άσχη. Μπράβο, έτσι. Τον είδα εκεί. Πολύ θέλω να μπει αυτό τώρα. Έτσι λίγο να τρελαθούμε. Τρελός. Σούταρε το ρε. Βασικά έπρεπε να τη δώσω πιο πάνω στον Ενρίκε. Άστο ρε τώρα, γιατί το λύγεις όποτε να είναι ρε ρεφ. Ωραία, δεύτερο μήχρονο, Παναθηναϊκός ΠΑΟΚ 0-1. Πάμε να βάλουμε
Άλλα 3. Γιατί χρειάζονται τώρα. Τι έγινε, τρελάθηκε ο Σάχοφ τώρα. Έλα. Φάρ' το μωρέ. Κάτω. Γιατί ρε να το πιάσει. Όπα, τρέχω. Τι κάνει ο διαφάνειες. Πού πάει να τα κάνει αυτά. Τον είδα. Κάρφωσέ το ρε Τζάλμα να τελειώνουμε. Άντε. Περιμένουμε τόση ώρα ένα γκολ. Την είδε την παλιά ο Μπίσεσβάρ. Κάτω. Κατευθείαν. Αχ. Τι έγινε. Πω, για αυτούς έδωσε. Έλα μωρέ, άστα αυτά. Οχ. Τι πήγε να κάνει ο Πρίγκοβιτς. Όπα, όπα. Μην το βγάλουμε και γκέι τον άνθρωπο όμως. Είπαμε, εντάξει. Πασάρα. Τώρα κάνει τα μαγικά του Ενερίκε. 3 Ρονάλντο Τσόπ μαζί. Ναι, καλά. Διώχτη. Αμάν. Όχι, εντάξει, δεν αγχώνομαι. Τώρα θα πήγα να αγχωθώ. Τι γίνεται μωρέ, πάρτε την μπάλα. Αμάν, αμάν, αμάν. Πάρε. Ναι ρε γλυκό. Το πρώτο του σούτ ήταν. Γι' αυτό είμαι σίγουρος. Α, γιατί δεν ήταν το πρώτο τους. Ζώνη. Ναι, καλά. Τι! Παναγί... Ω, παιδιά, θα λιποθυμούσα άμα έμπαινε αυτό απευθείας. Δεν έχω δει ποτέ μου... Δεν έχει τύχει να βάλω ποτέ ή να φάω ποτέ απευθείας κόρνερ. Άμα έμπαινε αυτό, τελείωσε. Αυτή την μπάλα, ρε. Ωπω. Είδατε, κατευθείαν την έπιασε. Φύγε, φύγε. Φύγε ρε θηρίο, φύγε. Αχ. Δεν είναι σκορ ασφαλείας αυτό. Όχι ρε φίλε, γιατί. Πόρε τώρα, πρέπει να το πιάσω. Πρέπει να το πιάσω τώρα. Γιατί ρε γλυκό, γιατί βασικά, γιατί τον έβαλα να βγει, κοιτάξτε τι έκανε. Έλα ρε τώρα. Φοβάμαι. Από εκεί στείλ το. Ναι, όχι, μόνο. Όχι ρε φίλε. Όχι, πολύ μου τους πάει αυτός ο πανηγυρισμός. Όχι ρε παιδιά, γιατί. Μου χάλει μία το πέναλτι. Ρε νόμιζα πήγε δοκάρι και βγήκε. Πεναλντάρα. Ήτανε ωραίο, εντάξει. Το είπα, δεν είναι σκορ ασφαλείας αυτό. Να το τώρα. Τελείωσε. Το μάτι τελείωσε, παιδιά. Όχι! Μικρή περιοχή μπείτε. Μάτος την έβγαλε. Την έβγαλε για τον Θα πάθει πράγμα. Την έβγαλε εκεί πέρα ρε Κάνια. Σκάρφωσε την ρε. Έπρεπε να μπει αυτή ρε. Έπρεπε να μπει αυτή. Το είδατε όλοι σας. Έλα να πέσε κάτω ρε βλαχοδήμε. Μέσα. Πιο λίγο δεν μπορούσε. Δεν θέλει να τελειώσει το μάτι στο παλιά. Και δεν θα τελειώσει όμως. Πάρ' την. Βάλ' το. Μη τη διώχνει. Βάλ' το ρε Πρίγκοβιτς. Κάρφωσέ την κεφαλιά. Μπες μες στην αιστεία, άντε. Τι κάνει. Εντάξει, σταματάω. Άλλη μία, αυτή ήταν κεφαλιά της χρονιάς. Δείτε εδώ πάσα.
ζητάνε offside ενώ δεν είναι. Εντάξει, ήταν σχετικά ωραίο γκολ. Δεύτερο του Πρίγιοβιτς αυτό το μάτς. Και στο 90 ουσιαστικά βγαίνω μπροστά στο σκορ. Για άλλη μια φορά με τον μεγάλο Αλεξάνδρ Πρίγιοβιτς. Έλα έξω, εντάξει. Την είδα. Πέρασε κιόλας. Δεν το έδωσε. Πάνω. Τρελέ. Πω. Μέσα από τρεις, κυρίες και κύριοι. Σάχοφ. Βάλε το hat-trick σου. Κατευθείαν. Μη το λύγεις ρε, εκεί το κάνεις, εκεί θα το σφίγγε. Όπα, χαλάρωσε. Ωραίο μάτς, μ' άρεσε πολύ, 1-2. Αυτό ήταν παιδιά το βίντεο, αυτό ήταν το βίντεο παιδιά, ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε ένα like και ένα subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Αυτά για την ώρα, άντε bye.